Η Αρίστη είναι ένα από τα 45 ζαγοροχώρια. Απέχει 48 χιλιόμετρα από τα Ιωάννινα και βρίσκεται στο δρόμο για το Πάπιγκο, στα όρια του εθνικού δρυμού Βίκου Αόου. Η αρχική ονομασία του χωριού ήταν Αρτσίστα, που σημαίνει τόπος που αναπτύσσεται ένα είδος θάμνου ή δένδρου. Βρίσκεται σε 642 μέτρα υψόμετρο και είναι χτισμένη στις πλαγιές των βουνών Κουδουνάτα και Γκραμπάλα, μέσα σε ένα κατάφυτο τοπίο με εκπληκτική θέα περιμετρικά. Χτισμένη με την παραδοσιακή πέτρα του Ζαγορείου, η Αρίστη θεωρείται ως ένα από τα πιο όμορφα κεφαλοχώρια της Ελλάδας. Έχει έντονη τουριστική ανάπτυξη και προσελκύει επισκέπτες όλο το χρόνο. Από την Αρίστη έχει κανείς πολύ εύκολη πρόσβαση σε διάφορα αξιοθέατα, όπως το φαράγγι του Βίκου και τα χωριά Μικρό και Μεγάλο Πάπιγκο.